Τι ρομαντικό. Λοιπόν, γύρω στα 10 με 11, έτσι. Εκεί κοιτάω, οκ. 10 με 11. Η μαμά κλασικά, ελάτε βρε κορίτσια να σας βγάλω μια φωτογραφία. Η Άννη λοιπόν, η γνωστή Άννη που λέγαμε και την προηγούμενη φορά, στημένη με το χέρι στη μέση, έτσι, τέλεια, ωραία. Και εγώ, επειδή βαριόμουν πάρα πολύ να βγαίνω φωτογραφίες, ήμουν μονίμως ή έτσι, ή έτσι, με καμπούρα. Από ένα σημείο και μετά, εντάξει, η μαμά με άφησε ήσυχη, σου λέει, εντάξει, αυτή χαλάει όλες τις φωτογραφίες και έτσι την γλίτωσα. Αυτό βέβαια έχει σαν αποτέλεσμα, από αυτήν τη συγκεκριμένη ηλικία, όλες οι φωτογραφίες να μην βλέπονται. Αλλά εντάξει, παιδιά, εγώ έτσι το ένιωθα. Ήταν το πρώτο μου story time. Αχ, είμαι πολύ συγκινημένη. Τι άλλο πρέπει να κάνω τώρα? Τίποτα.